ήρθε η ώρα πλέον, ολοκληρώθηκε το έργο, για να δοθεί στους δημότες, να δοθεί σε χρήση, να το απολαύσουν. Είναι πολύ ωραίο θέατρο εκεί έχει γίνει. Ο χώρος είναι τόσο αμφιθεατρικός και πανοραμικός που όσοι έχουν ανεβεί επάνω έχουν δώσει τα καλύτερα στον εαυτό τους, πρώτα που είδανε από την αριστερά τον Κορινθιακό μέχρι το Ηρέο απέναντι. Ένας φανταστικός χώρος και αξίζει να τον δουν όλοι. Την Τετάρτη λοιπόν, τις 7.30, εγκαινιάζουμε τον χώρο της πλατείας και του θέατρου. Να δοθεί πλέον στους πολίτες ενεργά. Ήδη βέβαια έχουμε απολαύσει κάποιες θεατρικές παραστάσεις εκεί, ήδη έχουμε δει τη χρησιμότητα αυτού του χώρου. Ναι, έχουν γίνει κάποιες εκδηλώσεις, πλέον ήρθαμε και σήμερα να κάνουμε και τα εγκαίνια επίσημα με τις θρησκευτικές αρχές, θα είναι ο και ο Σεβάσμιος Παπάς εκεί από την Αγία Άννα, από την ώρα της Αγίας Άνης, γιατί θα πρέπει να γίνει και ο ανάλογος αγιασμός. Mm-hmm. Για να πάνε όλα καλά. Για να πάνε όλα καλά σίγουρα. Μετά το πέρας των εγγενείων θα ακολουθήσει συναυλία με τον κύριο Καρελά από τα παιδιά από την Πάτρα. Αξίζει τον κόπο να έρθουν όλοι οι Κορίνθοι επάνω και να απολαύσουν μια ωραία μαγική βραδιά. Νομίζω και το συγκρότημα και η ορχήστρα είναι πάρα πολύ καλή. Δωρεάν η συναυλία. Το μόνο σίγουρο είναι αυτό, δωρεάν. Εμείς πάντα δωρεάν προσφέρουμε τις συναυλίες μας στην Κόρινθο, τουλάχιστον μέχρι τώρα. Άρα και μουσική βραδιά. Και έγινε και μουσική βραδιά. Και μουσική βραδιά. Και μια πολύ καλή μουσική βραδιά, γιατί τουλάχιστον έχουν όλα τα εχέγγυα να διασκεδάσουν τον κόσμο η συγκεκριμένη μουσική. Έχουν μια διαχρονική πορεία 25-30 χρόνια, μα πάνω από 30 χρόνια στα καλλιτεχνικά. Οπότε πιστεύω ότι θα είναι μια φανταστική βραδιά.